Καλησπέρα σε όλους. Θέλω να ευχαριστήσω και εγώ την Ενωτική Επιτροπή και τον Πρόεδρο. Στη σημερινή μας ανακοίνωση θα μιλήσουμε για τη διαδρομή που ακολουθήθηκε από την κατάκτηση της κορυφής του Ολύμπου το 1913 μέχρι την εγκαθίδρυσή του ως πρώτο εθνικό δημού της χώρας το 1938. Το κεντρικό λοιπόν ερώτημα στη σημερινή μας συζήτηση είναι ποιοι ήταν οι κύριοι λόγοι για τη δημιουργία του Εθνικού Δημού του Ολύμπου. Βρισκόμαστε στην ύστερη μεσοβοηνική περίοδο, το 1938, όταν από τις 4 Αυγούστου του 1936 έχουμε την μονοπρόσωπη, την προσωπική δικτατορία του Γκάρη Μεταξά, όπου ξαφνικά, θα δούμε για ποιους λόγους στη συνέχεια, έχουμε ένα βασιλικό διάταγμα στις 9 Έκτη του 1938, όπου ουσιαστικά εγκαθιδρύει τον πρώτο εθνικό δημό της χώρας. Τον όρο φυσικά. Ξεκλείδοντας λοιπόν την ιστορία αυτή που εκκινεί το 1913, ο διεθνής φήμης φωτογράφος Φρεντερίκ Πουασονά και ο διευθυντής της Σχολής Καλών Τεχνών της Γενέβης, ο Ντανιέλ Μποβί, ήταν προσκεκλημένοι εδώ από την κυβέρνηση του Ελευθερίου Βενιζέλου, αποφάσισαν στο μεσοδιάστημα των δραστηριοτήτων τους να επισκεφθούν τον Όλυμπο. Ο Φρεντερίκ Πουασονά ήταν και περιστασιακός αλπινιστής. Συνάντησαν εκεί λοιπόν τον Χρήστο Κάκαλο, έναν ντόπιο κινητικό και λαουτίστα, με τον οποίο αποφάσισαν να αναρριχηθούν και να προσπαθήσουν να φτάσουν στην κορυφή του Ολύμπου, που είναι ο Μύτικας, 3.918 μέτρα. Αυτό λοιπόν έγινε πραγματικότητα στις 2 Αυγούστου του 1913 στις 10:25 το πρωί. Πρώτος που πάτησε στην κορυφή του Μύτικα ήταν ο Χρήστος Κάκαλος και έπειτα ακολούθησαν ο Φρεντερίκ Πουασονά και ο Ντανιέλ Μποβί, οι οποίοι ήταν δεμένοι με ένα σκηνή και ακολουθούσαν τα αίματα από τα στίγματα που υπήρχαν στο βουνό του Χρήστου Κάκαλου. Βλέπουμε λοιπόν εδώ ένα μπουκάλι το οποίο ουσιαστικά γράφηκε, πίσω είναι διάρρητο, το οποίο έγραψε ο Φρεντερίκ Πουασονά για την ημέρα εκείνη, που κατακτήθηκε η υψηλότερη κορυφή, και το οποίο το σφήνωσε μέσα σε κάποιες πέτρες στο ιερό αυτό βουνό. Και η φωτογραφία που βλέπετε δίπλα είναι ο Φρεντερίκ Πουασονά στην κορυφή του Μύτικα, που ουσιαστικά ονομάστηκε η κορυφή της νίκης λόγω της επιτυχούς έκβασης των μαθηματικών άρθρων. Μετά λοιπόν την κατάκτηση της κορυφής το 1913, ακολουθεί ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος και έπειτα από αυτόν, τη δεκαετία 1920 και 1930, να δούμε ακριβώς ποια ήταν η περιραίουσα ατμόσφαιρα αναφορικά με την περιοχή του Ολύμπου. Ο κύριος Λέκας, ο οποίος ήταν γενικός γραμματέας της Εθνικής Οικονομίας το 1933, ουσιαστικά προτείνει μέσα από το βιβλίο του «Περιεγγυλισμός εν Ελλάδη» την απαγόρευση της υλοτομίας, της βοσκής και του κυνηγιού στην περιοχή του Ολύμπου και ότι θα έπρεπε το κράτος να μεριμνήσει για την άμεση προστασία του. Τη δεκαετία εκείνη λοιπόν, τη συγκεκριμένα το 1926, εμφανίζονται από την άλλη πλευρά και πρώτη μια άτυπη ομάδα ουσιαστικά, οι Φούκοι, οι οποίοι αποτελούν τον πρόδρομο και την αφετηρία των ορειβατικών συνδέσμων που θα δούμε ότι θα δημιουργηθούν το 1928. Εδώ σε αυτή τη φωτογραφία έχουμε μία ανάβαση στον Όλυμπο του 1927, όπου ουσιαστικά αποφασίζεται η ίδρυση των ορειβατικών συνδέσμων. Ο πρώτος λοιπόν ορειβατικός σύνδεσμος είναι ο Ελληνικός Ορειβατικός Σύνδεσμος Αθηνών το 1928. Ακολουθεί την ίδια χρονιά ο Ελληνικός Ορειβατικός Σύνδεσμος Πατρών, όπου αυτοί οι δύο συνενώνονται και δημιουργούν τον Ελληνικό Ορειβατικό Σύνδεσμο. Το 1928 και 1929, σε δημοσιεύσεις τόσο σε λευκόματα που αφορούν την Ελλάδα, αλλά όσο και σε δημοσιεύματα στην εφημερίδα Πατρίς,
ο Φρεντερίκ Μπουασονά, ο φωτογράφος που κατέκτησε μαζί με τους άλλους δύο την κορυφή του Ολύμπου, ουσιαστικά αρχίζει να μιλάει για το τι πρέπει να είναι στον Όλυμπο. Θα το δούμε και παρακάτω, αλλά οι πρώτες ουσιαστικά προτάσεις του Φρεντερίκ Μπουασονά είναι ότι ο Όλυμπος θα πρέπει να γίνει ένα πολύ μεγάλο τουριστικό κέντρο μεταξύ Ευρώπης, Αμερικής και Ασίας. Να δούμε λοιπόν τι γίνεται και από την πλευρά του τουρισμού. Το 1929 έχουμε την ίδρυση του ΕΟΤ από την κυβέρνηση του Ελευθερίου Βενιζέλου. Πρόδρομος της ίδρυσης του ΕΟΤ μπορούμε να πούμε το 1914 η υπηρεσία ξένων και εκθέσεων, το γραφείο μάλλον συγγνώμη ξένων και εκθέσεων, το οποίο μετονομάστηκε το 1922 σε υπηρεσία ξένων και εκθέσεων. Και έχουμε λοιπόν την ίδρυση του ΕΟΤ, που ο πρώτος πρόεδρος του ΕΟΤ είναι ο κύριος που βλέπετε, ο Σπύρος Αγαπητός, ο οποίος ουσιαστικά παρουσιάζεται και ως πρόεδρος του πρώτου Πανελλήνιου Εργατικού Συνεδρίου που πραγματοποιείται στις 15 Ιουνίου του 1936 στη Μονή Αγίου Διονυσίου, στην περιοχή του Ολύμπου. Στο συνέδριο αυτό, επίτιμος πρόεδρος υπήρξε ο διάδοχος Παύλος. Ας μην ξεχνάμε ότι έχουμε την παρενόρθωση της Βασιλείας. Ο διάδοχος Παύλος ήθελε να δείξει το φιλολαϊκό του προφίλ και από την άλλη πλευρά υπήρχαν και οι ορειβάτες οι οποίοι ουσιαστικά ήθελαν να αναδείξουν μέσω του διαδόχου και το θεσμό της ορειβασίας. Ο σκοπός του συνεδρίου ήταν ουσιαστικά να γνωστοποιηθούν ποιες ήταν οι ορειβατικές κινήσεις που είχαν συμβεί μέχρι τότε, αλλά και να τεθούν και κάποιες προτάσεις για το άμεσο μέλλον σε ό,τι αφορά είτε το κομμάτι της ορειβασίας, είτε προτάσεις και σκέψεις αναφορικά με τον Όλυμπο. Όπως παρατηρούμε στον πίνακα, υπήρχαν στο συνέδριο αυτό πάρα πολύ προσκεκλημένοι και από την πλευρά του ΕΟΤ και από τον πλευρά του πολιτισμού, πρώην υπουργοί, στελέχη κυβερνήσεων. Αντιπρόεδρος του συνεδρίου ήταν ο κ. Θεοδωρίδης, με κόκκινο είναι αυτοί οι οποίοι ήταν απότες. Όπως βλέπουμε λοιπόν ήταν και ο κ. Λέγκας, ο οποίος ουσιαστικά έχει ήδη προλογίσει την ανάγκη και προστασία του Ολύμπου. Πάμε λοιπόν να δούμε ποιες είναι οι προτάσεις, τις οποίες ουσιαστικά μία-μία θα ξεκινήσουμε από τον Φρεντερίκ Μπουασονά, ο οποίος είπα τις προτάσεις αυτές τις έκανε το 1928-1929. Μίλησε ότι θα πρέπει στον Όλυμπο να γίνει ένα τουριστικό κέντρο μεταξύ Αμερικής, Ευρώπης και Ανατολής. Να γίνουν λοιπόν πρώτη ξενοδοχεία στο βουνό, χώροι διαμονής με την κατάλληλη αρχιτεκτονική, ξενοδοχεία στην παραλία, να αξιοποιηθεί η παραλία στον Πλαταμόνα, να δημιουργηθούν γήπεδα γκολφ, να υπάρξουν εγκαταστάσεις κοπηλασίας στο ποινιό, να υπάρχει δωρεάν κυνήγι, να γίνει δημιουργία εθνικού πάρκου, να υπάρξει ένα ορεινό αεροδρόμιο και τέλος να γίνει και τελεφερίκ. Περνάμε λοιπόν στην επόμενη πρόταση, η οποία κατατέθηκε στο συνέδριο του 1936, ενώ η πρώτη, όπως είπα, έχει εμφανιστεί το 1928-29. Η πρόταση λοιπόν αφορά ότι ο κ. Αγαπητός θέλησε πρότεινε να γίνει τουριστικό, εκβατικό, θερινό και χειμερινό κέντρο. Εδώ λοιπόν, όπως θα δείτε, έχω βάλει μια διαβάθμιση στο ύψος, 2.000 μέτρα και 1.000 μέτρα, ουσιαστικά πρότεινε να γίνουν τμήματα της Μονής του Αγίου Διονυσίου να μετατραπούν σε ξενώνες. Ήθελε μια ουσιαστικά προστασία από ένα συγκεκριμένο ύψος και πάνω στο ιερό αυτό βουνό. Δηλαδή πάνω από τα 2.000 μέτρα δεν έπρεπε να συμβεί τίποτα. Να γίνουν τουριστικά ξενοδοχεία, να καθιερωθεί ένα μεγάλο τμήμα του Ολύμπου ως εθνικό δρυμός, να κατασκευαστούν ξενώνες για πανελλήνιες εκδηλώσεις σκι και για να φιλοξενήσουμε τους βαλκανικούς χειμερινούς αγώνες. Περνάμε λοιπόν στην τελευταία άποψη του Σαντορινέου, ο οποίος ήταν
ειδικός γραμματέας του συνεδρίου και μέλος του Εργατικού Συνδέσμου, όπου πρότεινε φυσική ανάπτυξη χωρίς ανθρώπινη παρέμβαση, μέγιστη προστασία, απαγόρευση κυνηγιού, βοσκής και υλοτομίας, δημιουργία τουριστικών κέντρων σε αμμώδεις παραλίες και όχι στο βουνό, ενάντια στη διάνοιξη των δρόμων και προστασία των υφιστάμενων ομματιών που υπάρχουν στον Όλυμπο, δημιουργία καταφυγίων, ενάντια στις δραστηριότητες του μαζικού τουρισμού και στις πιέσεις που προκαλεί. Το Ιερό Βουνό δεν πρέπει να ζημιωθεί από τις επιχειρήσεις, η ελάχιστη ανθρώπινη δραστηριότητα στον Όλυμπο. Αυτές λοιπόν ήταν ουσιαστικά οι τρεις κύριες προτάσεις για το τι θα γίνει την επόμενη μέρα στον Όλυμπο. Όπως βλέπουμε, όπως διακρίνουμε μάλλον, υπάρχουν δύο ομάδες φωνών. Η πρώτη ομάδα, Φρεντερίκ Μπουασονά, Σπύριος Αγαπητός, οι οποίοι προτείνουν ουσιαστικά την τουριστική αξιοποίηση του βουνού, και υπάρχει και άλλη ομάδα η οποία έχει να κάνει με την πρόταση του Σαντορινέου που μιλάει για την μέγιστη προστασία και που εναρμονίζεται με αυτήν του κυρίου Λέκα, ο οποίος και αυτός αναφέρει ότι θα πρέπει να υπάρχει απαγόρευση υλοτομίας κυνηγιού και να υπάρξει και εκεί κρατική μέρημνα για τον Όλυμπο. Περνάμε λοιπόν στην 4η Αυγούστου, στο μεταξικό καθεστώς. Η περιραίουσα ατμόσφαιρα αναφέρθηκε και προβλήμου ποια ήταν αναφορικά τον κύριο Ποτεσάγια σχετικά με το πολιτικό περιβάλλον της χώρας. Συνεπώς, ο Γιάννης Μεταξάς στις περιοδίες του, στους λόγους του, στις αναφορές του, ανέφερε συνεχώς για την ανάγκη προστασίας των δασών. Το είδαμε, ξαναλέω και πάλι και πριν, σε ό,τι αφορά την προστασία των δασών από την ΣΥΚΑ. Μίλησε λοιπόν ότι όλοι οι Έλληνες θα χρειαστεί να παλέψουμε για το δάσος. Και πάμε να δούμε λιγάκι το καθεστώς της 4ης Αυγούστου, το μεταξικό καθεστώς δηλαδή, ποια ήταν η περιβαλλοντική πολιτική. Το Υπουργείο Γεωργίας ουσιαστικά έφτιαξε αναγκαστικούς νόμους που απαγόρευε τη βοσκή των προβάτων, των εκών. Υπήρξαν μέτρα προστασίας ενάντια στις πλημμύρες και στις δασικές πυρκαγιές. Η εθνική δομή είναι το ζήτημα που συζητάμε και αναφερόμαστε. Και υπήρχαν και καμπάνιες για το πράσινο. Υπήρχαν πολύ μεγάλες καμπάνιες αναφορικά με το πράσινο και αυτό συνέβαινε και μέσω της ΕΟΝ, της Εθνικής Ενώσης Συνολίας, υπό το καθεστώς του Ιωάννη Μεταξά και φυσικά την Προεδρία του 1938 της ΕΟΝ τον είχε ο διάδοχος Παύλος, ο οποίος ήταν στο συνέδριο. Σε ό,τι αφορά τη δασική πολιτική, υπήρξε πάρα πολύ μεγάλη και έντονη προσπάθεια για αναδασώσεις, δέντροφυτεύσεις, καλλιέργεια της συνέχισης του δάσους, προστασία και επέκταση των δασών και υπήρχε και μια ετήσια εκδήλωση, η μέρα του δάσους, που ήταν 5 Δεκέμβρη, κάθε 5 Δεκέμβρη. Γινόταν αυτό με πάρα πολλές ετοιμασίες και αναδασώσεις που συμμετείχαν πάρα πολλοί νέοι και μεγάλοι στο κομμάτι αυτό της καμπάνιας του μεταξικού καθεστώτος. Στο σημείο αυτό θα πρέπει λιγάκι να δούμε και ποια ήταν η περιραίουσα ατμόσφαιρα στην υπόλοιπη Ευρώπη αναφορικά με το περιβάλλον την περίοδο του Μεσοπολέμου. Θα εξετάσουμε κυρίως τις χώρες της Γερμανίας και Ιταλίας. Βλέπουμε λοιπόν ότι εθνικοί κριμοί υπάρχουν στο μεταξικό καθεστώς αλλά και στην Ιταλία, ενώ αντίθετα στη Γερμανία υπάρχουν προστατευμένες περιοχές και όχι εθνικοί κριμοί. Ουσιαστικά τα αυταρχικά καθεστώτα δείχνουν ένα ενδιαφέρον για την προστασία των δασών, αλλά όλο αυτό ουσιαστικά εξυπηρετεί την δική τους πολιτική ατζέντα. Περιβαλλοντικές πολιτικές οι οποίες ουσιαστικά έρχονται να αιτιολογήσουν, να αναδείξουν την εικόνα τους και πολύ περισσότερο να εξυπηρετήσουν τις δικές τους πολιτικές πρακτικές. Η προώθηση της βιολογικής γεωργίας βλέπουμε ότι παρουσιάζεται μόνο στη Γερμανία, ενώ το όνομα ως πρώτος αγρότης, που ακούστηκε την ημέρα του κ. Ποτεσάγια, υπάρχει και στη Γερμανία εκτός από την Ελλάδα. Η διατήρηση των δασών. Ποιος ήταν? Ορίστε. Ποιος ήταν? Ορίστε. Στη Γερμανία ποιος ήταν ο πρώτος αγρότης? Ποιος φαντάζεστε? Τι πρώτα, ποιος ήταν ο πρώτος αγρότης στη Γερμανία? Ο Χίτλερ.
Περνάμε λοιπόν ότι η διατήρηση των δασών για την προπαγάνδα, η διατήρηση των δασών για επιστημονικούς σκοπούς, αλλά και η προώθηση των αξιών της αγροτικής ζωής υπάρχουν και στην Ελλάδα και στην Ιταλία και στη Γερμανία. Να δούμε λιγάκι τον νόμο αυτόν. Ο νόμος αυτός είναι το 1937, που ουσιαστικά ενώ στις υπόλοιπες χώρες μιλάμε για εθνικά πάρκα, εδώ μιλάμε για την καθιέρωση του εθνικού δρυμού ή εθνικό πάρκο, όπως λέγεται στις υπόλοιπες χώρες. Ο Μεταξάς επέλεξε την έννοια του εθνικού δρυμού και αυτό έγινε με τον αναγκαστικό νόμο του 856-1937, όπου μιλάμε για προστασία χλωρίδας, πανίδας, διατήρηση φυσικών πόρων, σύμφωνα με την Ιταλική νομοθεσία, όπως αυτό αναφέρει ο Σαντουρινός στο περιοδικό βουνό. Ο πρώτος εθνικός δρυμός θα είναι στον Όλυμπο, γύρω από το μοναστήρι του Αγίου Διονυσίου. Ο πυρήνας που θα κρίνεται σε μια απόσταση 30 τετραγωνικών χιλιόμετρων και γύρω από τον πυρήνα 40 τετραγωνικών χιλιόμετρων. Στον πυρήνα του εθνικού δρυμού απαγορεύονται η αλλίωση του φυσικού τοπίου, η κοπή των ξύλων, η βόσκηση και το κυνήγι. Συμπερασματικά θα πρέπει να δούμε πως ουσιαστικά η πρόταση του Σαντορινέου, την οποία βλέπετε με κόκκινο χρώμα, που μίλησε για φυσική ανάπτυξη χωρίς ανθρώπινη παρέμβαση, ο νόμος αναφέρει για προστασία χλωρίδας και πανίδας, μίλησε για μέγιστη προστασία, άρα μιλάμε και για τον πυρήνα που ουσιαστικά θα προστατεύεται από τον νόμο αυτό, και η απαγόρευση της κοπής ξύλων, βόσκησης και κυνηγιού, το βλέπουμε και αυτό στον αναγκαστικό νόμο του 1937. Εθνικός Δρυμός κηρύχθηκε με το βασικό διάταγμα του επόμενου έτους, στις 9 Έκτου του 1938. Βλέπουμε λοιπόν ότι η πρόταση του Σαντορινέου, η οποία πραγματοποιήθηκε στο συνέδριο του 1936, στο πρώτο Ελληνικό Συνέδριο, ουσιαστικά είναι αυτή που γυτνιάζει με τον νόμο, τον αναγκαστικό νόμο, τον οποίο θα καθορίσει ο Ιωάννης